τι έχεις. Ξέρεις κανέναν που έχει προβλήματα. Γιατί δεν τα ξαναβρίσκεις με έναν άντρη. Αγλιτώσεις και διατροφή και το νίκη. Τώρα το μόνο που μας συνδέει είναι ο Στέφανος, τίποτα άλλο. Δεν μπορεί να συνεχιστεί τούτο. Κάνω ό,τι μπορώ, τι άλλο θέλεις. Λάλης να με νοιάζω για το γιο μου. Ό,τι κάνω για τον Στέφανο, δεν ξοδευκώ τίποτα για μένα. Αν μείνεις κάπου μαζί, δεν θα ήταν πιο εύκολα τα πράγματα. Εν μπορείς ή θέλεις. Πάλι ανασφαλείες. Όσο πάει χειροτερεύει, ξεχνά ακόμα παραπάνω. Ούτε μας καταλαβαίνει. Μεταφέρεις και πεθαμένος στο νεκροδομείο, σωστά. Σωστά. Άχαρη δουλειά. Δεν ήταν επιλογή μου. Χρειαζόμαι χρήματα μέσα. Τόσα μπορώ να σου δώσω. Λείπει ένας σταυρός. Λαλείς να τον εσύναξε κανένας. Σοβαρή η καταγγελία. Αν ξέρετε τίποτε, πέτε το να τελειώνουμε. Αν είναι δυνατόν, ρε φίλε, να κλέψω από πεθαμένο, δηλαδή, πόση ξεφτύλα. Τι έγινε. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη για μας. Είμαστε μπάτσι. Ό,τι και να γίνει, εμείς φταίμε. Αγαπώ σε. Αλλά έχεις αγάπη τα όρια της. Νομίζεις θα φτάνε ποτέ στο σημείο να κλέψει. Παράξενη συμπτώση, νομίζεις. Ούλα πιθανά. Κάποια πράγματα δυστυχώς διορθώνονται, μάμα. Όσο και να προσπαθήσω. Κωστά, ο Στέφανος χρειάζεται σε. Έχει ανάγκη τον παπάν του. Πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Άμα τα θαλάσσια.